Οι πολλές αυξομοιώσεις στα κιλά σου έχουν κάνει ζημιά και δεν μπορείς με τίποτα να χάσεις τα κιλά που θέλεις. Τα καλά νέα εδώ είναι ότι δεν σου έχουν κάνει καμία ζημιά. Τα κακά νέα μπορείς να χάσεις τα κιλά που θέλεις, όμως θα χρειαστεί υπομονή. Αν όμως νιώθεις ότι τρως όντως λίγες θερμίδες για ένα συνεχόμενο χρονικό διάστημα και δεν μπορείς να χάσεις, τότε τι να κάνεις? Το καλύτερο πράγμα το οποίο μπορείς να κάνεις είναι να βάλεις μέσα στην εβδομάδα σου είτε κάποιο αερόβιο είτε κάποιο άθλημα το οποίο θα απολάμβανες να κάνεις. Ή από την άλλη, μπορείς να βάλεις περισσότερη κίνηση μέσα στην ημέρα σου. Πολύ απλά θέτοντας κάποιο στόχο βημάτων καθημερινά. 7 με 10.000 βήματα, ας πούμε. Και αν θέλεις μακροπρόθεσμα να χτίσεις ακόμα μεγαλύτερο μεταβολισμό χωρίς να κάνεις τίποτα απολύτως, πολύ απλά άρχισε να κάνεις προπονήσεις με βάρη. 2 με 3 φορές την εβδομάδα, αν ξεκινάς τώρα, είναι τέλεια. Εστίασε σε βασικές ασκήσεις, οι οποίες είναι τα καθίσματα, η άρση θανάτου, κοπηλατική με μπάρα, έλξεις, πιέσεις ώμων και πιέσεις στήθους. 2 με 3 σετ σε κάθε άσκηση, φτάσε όμως το κάθε σου σετ μέχρι εκεί που να μην μπορείς να βγάλεις άλλη επανάληψη. Στη διατροφή τώρα είτε μπορείς να αρχίσεις να μετράς θερμίδες και αν δεν ξέρεις πόσες να καταναλώνεις, απλά πάρε τα κιλά τα οποία θέλεις να φτάσεις και πολλαπλασίασέ τα με τον αριθμό 22 και με τον αριθμό 26. Αυτά τα δύο αποτελέσματα που θα βρεις είναι το εύρος των θερμίδων μέσα στο οποίο θέλουμε να βρίσκεσαι στο τέλος κάθε ημέρας. Κατανάλωσε επαρκή πρωτεΐνη. Πάρε τα κιλά τα οποία θέλεις να φτάσεις και κάντα επί 2. Το αποτέλεσμα είναι τα minimum γραμμάρια πρωτεΐνης που θέλεις να έχεις καθημερινά. Αν δεν θέλεις να μετράς θερμίδες, άρχισε να τρως όσο γίνεται περισσότερες άπαχες πηγές πρωτεΐνης, φρούτα και λαχανικά. Όσο πιο μεγάλο ποσοστό των θερμίδων σου έρχεται από αυτές τις τροφές, τόσο πιο άμεσα και γρήγορα θα χάνεις το βάρος που θέλεις.